Τώρα ρίξτε μία και να γελάσουν και ανθρώποι. Να το δούμε πάλι. Όχι, να το δούμε ακόμα. Πάνε πάνω στην δεύτερη μαλάκα. Μαλάκα. Σκοτώθη πάλι. Θα σκοτώθει πάλι. Θα σκοτώθει πάλι μαλάκα. Μαλάκα σκοτώθηκε πάλι. Αυτή έχει καλά λάστιχα. Αυτή τώρα θα σκοτώθει μαλάκα. Αυτή έχει λάστιχα μαλάκα, αυτός δεν έχει. Μπορεί πάλι μία τώρα. Έχει κάνει, πονάς το. Λένε μαλάκα.